Ο Υπουργός Ενέργειας και Περιβάλλοντος Γιώργος Σταθάκης, σε ό,τι αφορά την υψηλή φορολογία στα καύσιμα, τόνισε ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι για αυτό και σε μια προσπάθεια να κατευνάσει τις αντιδράσεις, σημείωσε ότι έχουν ληφθεί μέτρα ανακούφισης των οικονομικά αδυνάμων κοινωνικών στρωμάτων, τα οποία θα ενταθούν από το φθινόπωρο και μετά με μέτρα όπως το επίδομα στέγασης. Οι πρατηριούχοι έχουν ζητήσει να υπάρξει μείωση των φόρων, προειδοποιώντας ότι η τιμή της βενζίνης θα φτάσει ακόμη και τα 2,5 ευρώ, με τη μέση τιμή της αμόλυβδης να αυξάνεται συνεχώς και να βρίσκεται πλέον στα επίπεδα του 1,64. Τα προβλήματα είναι ορατά στα νησιά και ιδιαίτερα εκεί όπου δεν πραγματοποιούνται έλεγχοι. Την ίδια στιγμή η αγορά ετοιμάζεται για κύμα ανατιμήσεων λόγω της ανόδου του κόστους διακίνησης και παραγωγής που θα προκύψει αν συνεχιστεί η διεθνής κρίση στο πετρέλαιο. Έχω τονίσει και έχουμε τονίσει από πλευράς μας ότι το καύσιμο και το αργό πετρέλαιο είναι καθαρά χρηματιστηριακό προϊόν. Από πέρσι τέτοια εποχή μέχρι και φέτος, δηλαδή ένα χρόνο πριν, έχει ξεπεράσει πάνω από το 60% η αύξηση στη τιμή του αργού πετρελαίου. Αυτό έχει σαν συνέπεια μεγάλες αυξήσεις να βλέπουμε και να παρατηρούμε πάρα πολύ στα βενζινάδικα. Η τιμή έχει ξεπεράσει το 1 ευρώ και 65 λεπτά η μέση τιμή πανελλαδικά και σε πολλές φορές αγγίζει και το 1,70 και το 1,80. Αυτό που ήθελα να τονίσω εγώ από πλευράς μας είναι ότι αυτά που πληρώνει ο καταναλωτής για να είμαστε σωστοί είναι ότι για τον ειδικό φόρο κατανάλωσης φόρους και το ΦΠΑ πληρώνει 1 ευρώ και 3 λεπτά. Οπότε τα υπόλοιπα 60 λεπτά που μένουν για το καύσιμο είναι η τιμή του αργού πετρελαίου, είναι η μεταφορά από τις πετρελοπαραγωγές χώρες στα ελληνικά δηληστήρια, είναι το κέρδος του δηληστηρίου, είναι το εμπορικό κέρδος της εταιρείας, είναι το μεταφορικό κόστος και το κέρδος του πρατηριούχου. Από πλευράς μας θεωρώ ότι το σύνολο των συναδέρφων συνεχίζουμε και τιμάμε τους καταναλωτές χωρίς να υπάρχει αυτό το πράγμα που λέγεται σχροκέρδεια. Για μένα σχροκέρδεια κάνει το ίδιο το κράτος διαχρονικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Όταν πάνω από το 60-70% είναι ειδικός φόρος κατανάλωσης, άρα αυτός που εσχροκερδεί σίγουρα δεν είμαστε εμείς. Μπορούσε κάλλιστα να ξεκινήσει και να κάνει μια μείωση στους ειδικούς φόρους κατανάλωσης αυτή την περίοδο που οι τιμές του αργού πετρελαίου είναι πάρα πολύ ψηλά. Σίγουρα πλήττει πάρα πολλούς τομείς, πλήττει τη βιομηχανία, τη μεταφορά, τη γεωργία, τη βιομηχανία και πάρα πολλούς ιδιώτες, αφού μειώνονται οι μετακινήσεις των αυτοκινήτων γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να βάλουν περισσότερα χρήματα για καύσιμο.